Podcast Factory. Coach ID. Develop your identity. Με τον Γιάννη Δημητρίου. Ξεκινήσαμε λοιπόν και η αρχή βέβαια πάντα είναι και λίγο δύσκολη, γιατί είναι τόσα πολλά τα θέματα τα οποία έχουμε να συζητήσουμε, να πούμε. Μην νομίζετε, και εμείς προσπαθούμε να τα βάλουμε όλα σε μία τάξη. Αυτό όμως που θέλω λίγο έτσι να μείνω είναι ότι ένας προπονητής θέλει να γίνει προπονητής. Τι κάνει? Πολλά είναι τα ερωτήματα. Γιατί να γίνω προπονητής? Άντε και το έχεις απαντήσει και έχεις βρει γιατί θες να γίνεις προπονητής. Γιατί μ' αρέσει ο Γκουαρδιόλα, μ' αρέσει ο Αντσελότη, μ' αρέσει η ζωή τους, μ' αρέσει δεν ξέρω τι. Το καθένας το έχει απαντήσει. Θα δούμε στην πορεία ποια είναι τα ερωτήματα που πρέπει να κάνεις. Εφόσον θες να γίνεις προπονητής, το ζω καθημερινά με παιδιά και τους ρωτάω, γιατί θες να γίνεις προπονητής? Ξέρετε, δεν είναι υποχρεωτικό να γίνουν όλοι προπονητές. Γιατί μ' αρέσει, ό,τι απαντάει. Όσο προχωράς οι ερωτήσεις, φτάνεις σε ένα σημείο που το ξανασκέφτονται. Εγώ όμως δεν θα μείνω σε αυτό, ειδικά σε αυτή τη φάση. Αυτό που θέλω να πω είναι, αφού γίνεις προπονητής, πήγες σε μια σχολή προπονητών, τελείωσες το ΤΑΤΕΦΑ ή ένα ιδιωτικό πανεπιστήμιο, πήγες μετά στις σχολές της UEFA, στην Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία και πήρες το πρώτο σου δίπλωμα. Να πούμε ότι προπονείς και μερικά μικρά παιδάκια ή τελείωσες την ποδοσφαιρική σου καριέρα και είσαι κοντά σε ένα staff. Και πας και σε ένα δεύτερο δίπλωμα. Πολύ ωραία. Και τι γίνεται από εκεί πέρα? Ποια είναι η εκπαίδευσή σου? Αυτό ήτανε? Η προπονητική, όπως και όλες οι δουλειές, δεν σταματάει εκεί. Αντιθέτως, πρέπει να συνεχίζεται κάθε μέρα. Κάθε μέρα λοιπόν πρέπει να εκπαιδεύομαι. Είπαμε στο πρώτο επεισόδιο, και για όσους δεν το έχετε ακούσει, εκπαιδεύομαι για να μην παιδεύομαι. Τι είναι αυτά τα πράγματα τα οποία πρέπει να εκπαιδευτώ λοιπόν? Τι είναι? Πρέπει να είναι συνεχιζόμενα. Κάθε μέρα. Πώς θα γίνει αυτό? Από τα podcast. Θα ακούω λοιπόν εδώ και από τις πληροφορίες όλες που θα παίρνω χρήσιμα πράγματα, ώστε κάθε μέρα 10 λεπτά γνώσεις, 15 γνώσεις καθημερινά, σκεφτείτε στο τέλος του χρόνου πόσα πράγματα θα έχω. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Είναι ότι θα μπορώ να έχω έναν σύμμαχο στους προβληματισμούς μου. Εδώ λοιπόν είναι το συνεχιζόμενο πρόγραμμα εκπαίδευσης. Να μπορώ να μην περιμένω το επόμενο δίπλωμα ή ένα μεγάλο συνέδριο, ένα μεγάλο σεμινάριο ή ένα ταξίδι που να πάρω εκπαίδευση, αλλά να μπορώ καθημερινά να παίρνω γνώση. Αν δεν υπήρχαν τα podcast, έτσι, γιατί πλέον ζούμε στην εποχή της πληροφορίας, είναι άπειρα, χιλιάδες, εκατομμύρια μπορώ να πω, τα podcast, παντού ακούμε για coaching, για life coaching, για mental coaching, παντού το coaching ακούγεται. Τι είναι το coaching? Το coaching είναι καθοδηγό, είναι καθοδήγηση. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν πάρει την εξτρά γνώση μαθαίνουν πώς να καθοδηγήσουν άλλους ανθρώπους για να πετύχουν τους στόχους τους. Ο ίδιος προπονητής όμως coachάρει τον coach. Πώς θα πάει αύριο να κάνει εκπαίδευση και να coachάρει έναν παίχτη αν ο ίδιος έχει κενά? Και δεν μιλάω για προπονητικά κενά. Δεν μιλάω για αν ξέρω να διδάξω το 4-4-2 ή αν πρέπει να εφαρμόσω το ρόμβο ή αν θα πρέπει να μάθω σε ένα παιδί να κάνει τρίπλα, ποιο είναι το πόδι στήριξη στην πάσα και όλα αυτά. Έχει να κάνει με το αν έχω κενά εγώ ο ίδιος και πρέπει να τα βγάλω, που έχουν να κάνουν με πεποιθήσεις, έχουν να κάνουν με κάποια παιδικά τραύματα. Δεν θα κάνουμε ψυχοθεραπεία, αλλά θα μπορούμε λίγο να βγάλουμε από μέσα μας εμείς οι προπονητές αυτά τα μικρά τα εμποδιάκια τα οποία λερώνουν την καθημερινότητά μας. Τα λεγόμενα, ενδεχομένως, αν έχετε ακούσει πολλές φορές, οι παίχτες το λένε, αυτός έχει κόμπλεξ μαζί μου, αυτός έχει αιμονές, αυτός... Οκ, συμφωνούμε ότι όντως έτσι συμβαίνει. Πώς εγώ θα αποδείξω το αντίθετο προπονητής? Τι είναι αυτό που πρέπει να κάνω? Έτσι λοιπόν θα ορίσουμε 3 πυλώνες. Ο πρώτος πυλώνας είναι το coach the player. Να εκπαιδεύσω και να προπονήσω και να οδηγήσω τον παίχτη. Θα πρέπει όμως να υπάρχει το coach to coach, να μπορώ να προπονήσω τον προπονητή. Εκεί λοιπόν έρχεται ο μέντορας, εκεί έρχεται ένας τεχνικός διευθυντής, εκεί έρχεται
ένας άνθρωπος που τον εμπιστεύομαι πάρα πολύ και μπορεί να με βλέπει, να με παρατηρεί, να με διορθώνει, να με καθοδηγεί. Αυτοί συνήθως είναι οι δάσκαλοι μας από τις σχολές προπονητών. Είναι κάποιοι πιο μεγάλοι έμπειροι άνθρωποι οι οποίοι έχουν πλέον τη γνώση και την εμπειρία να μας προλάβουν από το ναρκοπαίδιο, ή εμείς εδώ να συζητάμε με πιο ηρεμία, γιατί ο προπονητής όταν βρίσκεται στον πάγκο, στα αποδυτήρια, στην καθημερινότητά του, έχει κάτι πολύ σημαντικό: πίεση. Πίεση για το αποτέλεσμα, πίεση για να βγει δουλειά, πίεση για όλα. Ο άνθρωπος ο οποίος βρίσκεται δίπλα του ή πίσω του ή κοντά του, όπου θέλετε, θα δούμε γιατί έβαλα αυτά τα σημεία, θα τα συζητήσουμε σε επόμενα επεισόδια, είναι αυτός ο οποίος βλέπει, διακρίνει, έχει την εμπειρία, έχει τη γνώση, δεν έχει την ίδια πίεση. Άρα έχει μια καθαρή μάτια. Έχει εκείνη τον δεύτερο λόγο να πει στον προπονητή κάτι το οποίο ενδεχομένως να τον ξεκλειδώσει. Ρεαλιστικά αυτή τη δουλειά την έχει ο βοηθός προπονητή, ο συνεργάτης προπονητής. Έχει λιγότερη πίεση. Και σίγουρα ένας καλός συνεργάτης προπονητή μπορεί να δώσει πολλά σημαντικά πράγματα και λύσεις. Αλλά δεν αρκεί αυτό. Άρα ο δεύτερος πυλώνας είναι coach to coach. Ο τρίτος, και εδώ θα δούμε ποια θα είναι η σειρά στο τέλος του δεύτερου επεισοδίου, είναι το coach the game. Ποιο είναι το παιχνίδι? Τι θέλω να κοουτσάρω? Ποιο είναι αυτό το οποίο θέλω να δω στο τέλος? Θέλω την ώρα που θα μπουν οι παίχτες μου. Και μπορεί να μην είναι παίχτες, μπορεί να είμαι προπονητής σε αναπτυξιακά τμήματα. Άρα έχω ένα παιδί που είναι 8-9 ετών. Τι παίχτη θέλω να δω στα 15? Γιατί θα δούμε ότι δεν είναι τι παίχτη θέλω να δω 10 χρονών, 9 χρονών το Σεπτέμβρη και τι θέλω να δω τον Οκτώβρη, αλλά ενδεχομένως τι θέλω να δω μετά από 1 χρόνο, ενδεχομένως τι θέλω να δω μετά από 3 χρόνια. Αλλά θα δούμε στην πορεία ότι μιλάμε για μια διαδικασία που είναι 7-8 χρόνια. Ποια είναι όμως αυτά τα 7 χρόνια? Έχω δει τον παίχτη αυτόν στα 16, μπορώ να το διακρίνω? Έχω χρησιμοποιήσει τα κατάλληλα εργαλεία? Τα εργαλεία τα οποία είναι η αξιολόγηση. Αυτά λοιπόν, αυτοί οι 3 πυλώνες θα τους αναλύουμε έναν, που όλοι οι προπονητές το κάνουμε. Όλοι οι προπονητές παίρνουμε αυτή την πληροφορία, αλλά είναι τόσο σύντομη η χρονική περίοδος που λαμβάνουμε την πληροφορία, τόσο μεγάλη που δεν μπορούμε να το αφομοιώσουμε. Γι' αυτό λοιπόν θα τις πάσουμε σε μικρά κομμάτια. Να είναι εύπευτοι. Να μπορούμε λίγο να παίρνουμε τις απαντήσεις μας. Και θα βάλουμε μια σειρά λοιπόν, όχι μόνο το τι είναι ο προπονητής, το τι πρέπει να κάνει ο προπονητής, αλλά τι εφόδια πρέπει να έχει καθημερινά. Την ώρα που θα βγει στο γήπεδο, την ώρα που θα πάει στο γήπεδο, την ώρα που είναι μέσα στο αυτοκίνητο, την ώρα που χτυπάει το τηλέφωνο του και τον παίρνει ο πρόεδρος της ομάδος ή ένας γονέας. Τι θα πρέπει να κάνει, πώς θα πρέπει να είναι προετοιμασμένος. Έτσι λοιπόν πιστεύουμε και θεωρούμε εδώ στο Coach ID ότι θα είναι λίγο καλύτερη έως πολύ η ζωή και η καθημερινότητα του Έλληνα προπονητή, γιατί έτσι θα μπορεί να νιώθει την ασφάλεια ότι τι να κάνω τώρα, για κάτσε να πάω να δω. Θυμάμαι μια εκπομπή, για κάτσε να την ξανακούσω, να μου δημιουργήσει λιγάκι ενδεχομένως να μου δώσει κάποιες λύσεις ή κάποιους θετικούς προβληματισμούς και να ξαναεπανέλθω στο πρόβλημα το οποίο έχω να λύσω και να μπορέσω εκεί να πάω σωστά. Και όχι μόνο αυτό, στην πορεία μεγαλώνοντας όλο αυτό το κομμάτι θα έχουμε και πιο άμεση σχέση. Κλείνοντας λοιπόν το δεύτερο επεισόδιο, είμαστε πολύ νωρίς ακόμα, είμαστε πολύ στην αρχή. Κρατήστε κάτι, ότι αν δεν βάλουμε καθημερινά στη ζωή μας μικρά σφινάκια εκπαίδευσης, γνώσεων, δεν πρόκειται να αλλάξει κάτι. Ούτε για εμάς τους ίδιους, αλλά ούτε σε αυτό που αγαπάμε το ποδόσφαιρο. Αν έχουμε καλύτερα εκπαιδευμένους και καλύτερα προετοιμασμένους προπονητές να αντιμετωπίσουν όλο αυτό το χάος, θα έχουμε σίγουρα καλύτερους παίχτες, πιο έτοιμους ποδοσφαιριστές και ενδεχομένως να έχουμε επηρεάσει πολύ καλύτερα και το περιβάλλον τους που είναι γονείς, φίλοι και το περιβάλλον ενός παίχτη. Άρα θα έχουμε καταφέρει να έχουμε ένα πολύ καλύτερο ποδοσφαιρικό περιβάλλον και ένα πολύ καλύτερο ποδοσφαιρικό αγώνα. Αυτό είναι το σημαντικό και γι' αυτό θα είμαστε εδώ να μπορούμε να συζητάμε συνέχεια
για θέματα που αφορούν τον Έλληνα προπονητή.